Έχουμε καιρό να κάνουμε live. Είπαμε λίγο να τα πούμε ξανά. Καλησπέρα σε όλους. Ίσως είναι η πρώτη φορά που είμαι στη... Έλα, μ' ακούτε τώρα, για πείτε μου. Ναι, μάλλον έχουν χαλάσει τα... Μ' ακούτε. Τι συμβαίνει. Τώρα μ' ακούτε. Α, οκ. Εντάξει, εντάξει. Παπαχαραλάμπους, Μαρία, Γιάννης Ιωάννου, καλησπέρα, Γιάννης Κωνσταντίνου, αδερφός μου. Λοιπόν, θα ήθελα να σας πω, λοιπόν, θα τα ξαναλέω, ότι έτσι βλάκια. Γεια σου Μαριαλένα Γιαννουλή, Ψαθάς. Άντα, λοιπόν, θα σας χαιρετήσω λίγο όλους έτσι τους φίλους και μετά να πούμε κάποια πράγματα. Ο Λατσάκος. Ψαθάς Τάσος, ναι, Παπαγαραλάμπους. Άστο. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Το τελευταίο καιρό έχει... Δεν ξέρω, κακό μάτι, δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει. Έχω χάσει 15 κιλά αρχικά από την μέρα που ήρθα εδώ. Είναι περίπου 3 μήνες. Χωρίς προσπάθεια, απλά με το φαγητό λίγο. Με πειράζουν κάποια φαγητά. Είναι λίγο το στρες που δεν πεινάμε, δεν ξέρω. Κωνσταντίνος Κυριακού. Λοιπόν, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι, ίσως και εγώ αγχώθηκα παραπάνω. Τέλος πάντων και έχω χάσει κάποια κιλά. Με το τραυματισμό λοιπόν που είχα στα γόνατα, επειδή δεν κάνω γυμναστική και δεν τρώω σωστά, πονάνε πάρα πολύ τα γόνατά μου. Επίσης έχει βγει μια κίστη στη μέση. Έχω κατεβάσει κύλι εκεί που ξέρουν όλοι. Και βγάζω 4 φρενιμίτες. Αυτά. Νομίζω ότι όλα αυτά μαζί με την πίεση που γίνεται εδώ μέσα είναι λογικό να μην είσαι καλά πολύ στην ψυχολογία σου. Το ξέσπασμα που έγινε στη Στέλλα, έχω πει και στο παρελθόν ότι πολλές φορές ξεσπάμε στους ανθρώπους που αγαπάμε και ότι θα μας καταλάβουν. Το να ξεσπάσω έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί να με καταλάβει μπορεί να είχε άλλες συνέπειες. Είναι λάθος μου που ξεσπάω στην Στέλλα, γιατί η Στέλλα με στηρίζει, είναι πάντα ήρεμη, δεν έφταιγε και ούτε νομίζω ότι ήταν ο λόγος αυτός που ξέσπασα με το πουκάμισο. Απλά τι γράφει ο Βίκτορας. Απόσυση. Τέλος πάντων, για να συνεχίσω. Απλά ήταν ήταν μια αφορμή για αποσυμπίεση. Το συζητήσαμε με τη Στέλλα και είναι όλα καλά. Αυτό θέλω να σου πω. Απλά όταν είσαι σε ένα σπίτι στο οποίο είσαι με τόσους ανθρώπους, είναι πρώτη φορά που γνωρίζεις αυτούς τους ανθρώπους, δεν τους ήξερες ποτέ, είμαστε όλοι διαφορετικοί χαρακτήρες. Όλο αυτό είναι μια πίεση. Επίσης άλλη πίεση είναι ότι προσπαθούμε
επειδή μας παρακολουθεί τόσο πολλοί κόσμος, προσπαθούμε να είμαστε καλοί, να μην βγάλουμε λάθος εντυπώσεις, γιατί αυτό το παιχνίδι το βλέπουν και μικρά παιδιά, τα οποία αυτά παιδιά είναι το μέλλον. Δεν θα ήθελα, δηλαδή όταν θα έχω εγώ παιδιά, τα παιδιά που μας βλέπουν τώρα, εκείνοι θα είναι μεγάλοι, εκεί θα είναι η Ελλάδα. Συνεπώς δεν θέλω να περάσω άσχημα μηνύματα και προσπαθούμε όλοι να δείχνουμε την καλή μας πλευρά. Απλά καμιά φορά είμαστε άνθρωποι και συμβαίνουν πολλά πράγματα τα οποία εσείς δεν βλέπετε, ούτε θέλουμε να σας τα μεταφέρουμε και ξεσπάμε δυστυχώς στον κάμερα. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι είμαστε αληθινοί, δεν μπορούμε να είμαστε πάντα καλά. Να μου πεις γιατί δεν φεύγεις, εφόσον περάσω όλα αυτά. Γιατί θέλω να περάσω ένα μήνυμα στον κόσμο και ειδικά στα μικρά παιδιά, να μην τα παρατάνε και ότι όλα τα πράγματα μπορούν να περάσουν. Είναι κάτι το οποίο διορθώνεται, δηλαδή τα δόντια μου. Πηγαίνω, τα φτιάχνω σιγά σιγά, κάνω τις εξαγωγές. Με στηρίζουν οι άνθρωποι της παραγωγής πάρα πολύ, ψυχολογικά και σε όλα. Γιατί ξέρουν ότι δεν μπορεί να με στηρίξει η Στέλλα off camera, μόνο on camera τέλος πάντων. Και με στηρίζουν πάρα πολύ όλοι. Είναι κάποια πράγματα τα οποία διορθώνονται και όταν θα βγω από εδώ θα τα φτιάξω όλα. Απλά δεν θέλω να τα παρατήσω, γιατί αν τα παρατήσω ποιο είναι το μάθημα που θα πάρουν τα παιδιά, τα μικρά παιδιά. Δεν είναι κουβέρτα, είναι ζακέτα. Μισό λεπτό να τη βάλω γιατί έχει λίγο κρύο εδώ. Είμαι καλύτερα, το παλεύω με τα δόντια, παίρνω ένα σωρό χάπια, παυσίπονα, αλλά είμαι καλά. Προσπαθώ λίγο να τρώω καλύτερα για να ξαναπάρω κάποια κιλά ώστε να επανέλθει λίγο η ενέργειά μου, παίρνω βιταμίνες, εντάξει, γενικά το παλεύω. Λοιπόν, ναι, νομίζω ότι φαίνεται και σε επεισόδια γενικά ότι δεν είμαι πολύ καλά και είχα περάσει και ίωση μαζί με τα δόντια. Είχα πάει νοσοκομείο, αυτό, τέλος πάντων. Δεν θέλω να σας λέω τα άσχημα πράγματα, απλά ήθελα να ζητήσω γενικά ένα συγγνώμη για τη συμπεριφορά τη σημερινή και ότι δεν θα ήθελα να περάσω τέτοια μηνύματα, τέτοιες συμπεριφορές να κάνουν οι άντρες προς τις γυναίκες. Και θέλω να πω συγχαρητήρια στη Στέλλα που κρατήθηκε και ήταν ήρεμη. Λοιπόν, πάμε να απαντήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις, τις οποίες μπορώ να απαντήσω. Έλα Νίκο Αλεξανδρή, πες μου. Χρήστος Γιάννης, ο μανταμαδιώτης μας. Είναι και η μητέρα μου μέσα. Γεια σου μαμά. Ευχαριστώ για τα περαστικά σας, για τις ευχές σας, για όλα. Τα υπόλοιπα παιδιά είναι μέσα στο σπίτι, έχω βγει εγώ λίγο έξω για να σας μιλήσω, να έχει λίγο ησυχία. Απλά δεν θέλω να σας απογοητεύσω, απλά πλησιάζει αυτός με τη σκούπα πάλι, δεν ξέρω, είναι η ώρα αυτή. Κάνω live όταν βγαίνει ο άλλος με τη σκούπα. Αγορινάρα μου Χρήστου. Δεν είναι κανένας δίπλα μου, είμαι έξω, είμαι στην είσοδο σπιτιού.
Είναι όλοι μέσα. Πού πας? Δεν είμαι snob. Απλά δεν βλέπω όλες τις ερωτήσεις. Επίσης δεν μπορώ να απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις, γι' αυτό τις προσπερνάω. Δεν μπορώ να σας πω για άλλους παίχτες πρώτον. Ούτε για το τι συμβαίνει, ούτε για τίποτα. Ό,τι θέλετε να δείτε, νομίζω μάτια έχετε και τα βλέπετε. Επίσης δεν θα πω τίποτα σε live. Ό,τι έχω να πω θα το πω σε on camera και μέσα στο παιχνίδι. Στα live θέλω απλά να σας ευχαριστήσω για τη στήριξή σας, γιατί δεν μπορώ να απαντήσω σε όλα τα μηνύματα και μου στέλνετε και μου κάνετε παράπονα ότι δεν σας απαντάω. Δεν μπορώ να σας απαντήσω, παιδιά. Όπα. Sorry, μου είπες το κινητό. Τι θέλω να πω? Το ξέχασα. Ναι, θέλω να σας ευχαριστήσω. Δεν μπορώ να απαντήσω σε όλα τα μηνύματα γιατί είναι πάρα πολλά πραγματικά και σας έχω ξαναπεί ότι ο χρόνος που έχουμε εδώ μέσα είναι πάρα πολύ λίγος. Πάρα πολύ. Έχουμε τα γυρίσματα από το πρωί. Τελειώνουμε αργά, βγαίνουμε έξω να πάμε να ψωνίσουμε ρούχα για την επόμενη μέρα, να πάρουμε δώρα για τα κορίτσια, να έχουμε λίγο χρόνο να ετοιμαστούμε, όλα αυτά. Συνεπώς έχουμε μία ώρα το πολύ για μας να κάτσουμε λίγο να ηρεμήσουμε και να κοιμηθούμε για να ξυπνήσουμε το πολύ νωρίς το πρωί φρέσκοι για να κάνουμε το γύρισμα για να δείτε εσείς την εκπομπή. Σε ευχαριστώ ρε Γιάννη. Αυτό, δεν μπορούμε να απαντήσουμε σε όλα τα μηνύματα. Ξέρω ότι έχετε πάρα πολλές ερωτήσεις, αλλά θέλω να το δείτε σαν να μην έχουμε εμείς κινητό. Το κινητό το έχουμε για να μπορέσουμε να σας ευχαριστούμε, για να βλέπουμε τι παράπονα έχετε. Δεν μπορούμε να απαντάμε σε όλα τα μηνύματα. Τι είπες Στέλλα? Δεν το δω το σχόλιο. Έγραψε Στέλλα κάτι? Στέλλα, αν έγραψες κάτι, ξαναγράψε το. Δεν το δω. Μισό γιατί έχει κολλήσει το ίντερνετ. Πάμε λίγο. Μισό λεπτό. Α, ναι. Συγγνώμη. Μισό λεπτό να το βάλω θόρυβο. Συγγνώμη. Λοιπόν, παιδιά, δεν μπορώ να σας πω πράγματα τα οποία είναι για τις επόμενες ημέρες. Δεν μπορώ να σας πω για την Αθηνά και το δώρο. Νομίζω ότι παρόλο που δεν έχουμε παιχτεί κάποια επεισόδια, τα έχετε δει από το Instagram τους και από κάποια spoil που έχουν βγάλει κάποιοι. Σας είπα ότι δεν μπορώ να πω για άλλους παίχτες. Ό,τι είναι να πω θα το πω μέσα στο παιχνίδι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές σας. Ευχαριστώ. Ό,τι σου λέει Στέλλα κάνεις. Ναι παιδιά, είμαι καλύτερα, έχω μπει σε μια διαδικασία να τα φτιάξω όλα. Κάθε εβδομάδα πηγαίνω στο γιατρό για να κάνω σιγά σιγά τις εξαγωγές, γιατί αν τις κάνω όλες μαζί δεν θα μπορώ να είμαι μέσα στα γυρίσματα. Βγάζω ένα δόντι, τους φρονιμίτες, παίρνω χάπια, γι' αυτό και μπορεί να με βλέπετε και καμιά φορά ντάγκλα.
Γενέθλια έχω 30 Μαΐου. Αυτά. Πότε τελειώνουμε? Παιδιά, αυτό είναι άγνωστο. Ήδη το παιχνίδι έχει πάρει παράταση, γιατί πάει πολύ καλά. Περιμένουμε και εμείς να δούμε πότε, γιατί πέρασαμε πολύ όμορφα, πήραμε πολύ ωραία πράγματα, κάναμε σχέσεις, αλλά νομίζω ότι είναι ώρα τώρα σιγά σιγά να φεύγουμε και να το ζήσουμε λίγο έξω. Δεν μπορώ να πω για άλλους παίχτες, μη με ρωτάτε παιδιά για άλλους παίχτες. Εδώ ό,τι και να πεις χρησιμοποιείται εναντίον σου, οπότε δεν θα πω κάτι. Είναι από κατσίκα, δεν είναι από πρόβατο. Λοιπόν, επίσης θέλω να ζητήσω μια χάρη από τους ανθρώπους που στηρίζουν εμένα και τη Στέλλα. Δεν θα ήθελα να λέτε άσχημα πράγματα για άλλους παίκτες, επειδή και αυτοί τραβάνε το δικό τους γολγοθά, τα ζόρια τους όλα. Δεν θέλω να λέτε άσχημα πράγματα. Ακόμα κι αν κάποιοι λένε άσχημα για μένα και τη Στέλλα, να ξέρετε ότι υπάρχουν πολλοί λόγοι οι οποίοι μπορεί να πεις κάτι. Ξέρω ότι είναι λίγο δύσκολο να πιστέψεις ότι όλο αυτό είναι αληθινό. Είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό, ναι, συμφωνώ. Όμως τουλάχιστον αυτοί που είναι πιτσιρικάδες, αν γνωρίσουν, αν ρωτήσουν τους γονείς τους που είναι μεγαλύτεροι και μπορούν να δουν τα μάτια μας και όχι απλά το επεισόδιο, θα καταλάβουν ότι αυτό που έχω με τη Στέλλα είναι πάρα πολύ αληθινό. Υπάρχουν στιγμές που ούτε και εμείς το πιστεύουμε ότι είναι τόσο καλό για να είναι αληθινό. Ναι, πραγματικά νιώθω πολύ γεμάτος από αυτό το παιχνίδι. Και σίγουρα θα φύγω και με κάποιους φίλους. Με κάποια παιδιά σίγουρα θα συνεχίσουμε και έξω παρέα. Επίσης, για να συνεχίσω αυτό που έλεγα πριν, δεν θα ήθελα ούτε να τους κάνετε πόλεμο ούτε τίποτα. Για αυτούς που πραγματικά θέλουν να κάνουν πόλεμο και δεν με συμπαθούν ούτε εμένα, για μένα προσωπικά θα πω, αν δεν με συμπαθούν πραγματικά, να μην γράφουν σχόλια, γιατί με ανεβάζουν έτσι. Με ανεβάζουν περισσότερο. Οπότε δεν τους κάνω το χατήρι. Να πέσω. Γι' αυτό. Τίποτα, να στηρίζετε αυτό το παίκτη που θέλετε. Δεν μας αγαπάνε όλοι. Δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Για αυτούς που λένε ότι είμαστε τόσο, τουλάχιστον εγώ προσωπικά, ότι είμαι τόσο εθισμένος με τα λεφτά, αν δείτε κάποια δημοσιεύματα θα καταλάβετε ότι δεν είναι ανάγκη τόσο τα χρήματα. Κυριάκος Δουλκέρης, κάντε έρωτα και όχι πόλεμο. Έτσι. Μπράβο, να βλέπετε τη θετική πλευρά των ανθρώπων. Ένας λόγος που μπήκα στο παιχνίδι είναι αυτός. Είναι για να δείξω στον κόσμο, δεν μπορώ να τον αλλάξω, αλλά σίγουρα μπορώ να επηρεάσω πολύ κόσμο στο να βλέπει τη θετική πλευρά του ανθρώπου. Ναι. Να βλέπει τη θετική πλευρά των ανθρώπων και όχι την αρνητική. Να μην πιάνεστε από το κάθε τι και να το λέτε αρνητικά. Αν όλοι βλέπουμε τη θετική πλευρά και βγάζουμε και εμείς την καλή μας πλευρά, να ξέρετε ότι ο κόσμος θα αλλάξει. Επίσης να σκέφτεστε ότι αυτοί που θα κάνουμε τώρα παιδιά, σε τι κόσμο θέλετε να μεγαλώσει? Σε έναν κόσμο ζήλιας και κακίας? Μόνο με τη θετική πλευρά να λειτουργείτε. Όλοι οι άνθρωποι έχουν κάτι καλό στην ψυχή τους. Όλοι οι άνθρωποι. Και εύχομαι κάποια στιγμή όταν θα τελειώσει το παιχνίδι να μπορέσουμε να μαζευτούμε κάπου όλοι μαζί και να μιλήσουμε και να σας λύσουμε και απορίες για το παιχνίδι, που μετά θα μπορούμε να μιλήσουμε. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τίποτα.
Ξέρω ότι έχετε πάρα πολλές απορίες, αλλά οι απορίες λύνονται μέσω του παιχνιδιού στην ώρα που παίζει το επεισόδιο. Να βλέπετε 3 με 5,5. Τώρα να βγαίνω εγώ και να σας λέω τι γίνεται, δεν είναι σωστό. Ο Κώστας θέλει και δεύτερο. Λοιπόν, σίγουρα είναι μια εμπειρία η οποία δεν θα ξαναζήσουμε. Σίγουρα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Τα έχει όλα. Έχει χαρές, έχει στεναχώριες, αγωνία, εξάψεις. Όλα τα έχει. Κυριάκο Τολκέρη, τι θέλεις αγόρι μου, τι θέλεις, τι θες καραφλό αγόρι. Όταν θα είμαι, πού θα βγω. Δεν ξέρω, κάπου θα βρούμε να κλείσουμε ένα μέρος, να μαζευτεί ο κόσμος και να μιλήσουμε. Θα χαρώ πάρα πολύ να μαζευτείτε και να είμαι με τη Στέλλα και να μπορούμε να σας λύσουμε όλες τις απορίες. Πραγματικά. Γεια σου μπαμπά. Είναι και ο μπαμπάς μέσα. Όταν τελειώσει το παιχνίδι, πραγματικά θα πάρω τη φωτογραφία του Δημάρχου. Και λοιπόν, και θα ήθελα να σας παρουσιάσω το γυμνασμένο αγόρι του παιχνιδιού, τον ένα και μοναδικό, πώς να το πω ρε παιδί μου, έτσι, έχει μια βαρβατήλα επάνω του, μια λιγομίλητος μεν, αλλά είναι από πίσω από τις κάμερες, αφήστε το, διάολος ο ίδιος. Λοιπόν, ένας και μοναδικός Μιχάλης Κάβαλος. Τι κάνετε? Αυτό είναι το μπουμπούκι που βλέπετε στα επεισόδια και δεν μιλάει. Είναι ένας διάολος από πίσω. Λοιπόν, έλεγα εδώ στα παιδιά ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν μια καλή πλευρά και να βγάζουν αυτό, να σκέφτονται ότι που θέλουν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους και ότι δεν χρειάζεται να βγάζουν κακία. Αυτό σημαίνει ότι δεν τα έχουν καλά με τον εαυτό τους. Ναι. Εντάξει, κακία δεν πρέπει να βγάζουμε πουθενά. Δεν χρειάζεται. Είπα και δημόσια συγγνώμη για τη συμπεριφορά μου στη Στέλλα. Εντάξει, είναι λίγο πιεσμένα εδώ. Ό,τι κάνουμε ναι, απλά... δεν το κάνουμε από κακιά. Είμαστε τόσο πιεσμένοι εδώ που μπορεί να μας βγει λίγο παραπάνω αυτό το πράγμα και να φανεί λίγο κάπως. Εντάξει. Επίσης έχω πει ότι όλα αυτά είναι και η αφορμή είναι και λόγους υγείας, ότι όλα αυτά που έχω και ότι ζορίζομαι γενικά. Ναι, είναι αλήθεια ότι ο Πάνος τώρα το τελευταίο καιρό ταλαιπωρείται πολύ, μια με τα δόντια του, μια με την ίωση, πάρα πολλά, και που μπαίνει στα επεισόδια του αξίζει ένας έπαινος. Σε ευχαριστώ. Θα τα κρίσω. Είχε πάει στο γυμναστήριο ο κύριος. Και ο Πάνος αρχόταν, αλλά κοιμήθηκε. Με τα χάπια από πέρα, με το που τελειώνει το επεισόδιο. Πες, αν πήγαινα στο παγκόσμιο σε χρόνο ύπνου, πόσο γρήγορα μπορείς να κοιμηθείς, πιστεύεις ότι θα κέρδιζα? Ο Πάνος, επειδή κοιμόμαστε δίπλα-δίπλα, κρεβάτια, σε 1,5 λεπτό ροχαλίζει. Ποιο? Σε 1,5 λεπτό. Ούτε 1 λεπτό έχει ροχαλίσει, έχει αρχίσει και βλέπει και όνειρα. Αφού ξέρεις, όταν πέφτουμε για ύπνο, υπάρχει μια διαδικασία που λες ηρεμό, πέφτει την παλμή μου και κοιμάμαι. Εγώ σε εκείνη τη διαδικασία νιώθω το Μιχάλη και μου σκουντάει. Λέω τι, μου λέει ροχαλίζεις. Λέω πώς γίνεται να ροχαλίζω αφού με ξύβιας. Πώς θα σου έταξε Μιχάλη? Μην πεις. Δεν υπάρχει λόγος να μου τάξει κάτι. Είναι τα Viagra. Τι να τα κάνω τα Viagra εδώ μέσα ρε παιδιά? Άμα πάρω και Viagra θα έχουμε πρόβλημα. Θα τρυπήσουμε τους τοίχους. Πραγματικά πιάσαν τα σκόρτα της Στέλλας, παιδιά. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Έχω πει κάθε μέρα, λέω το πάτερ μόνο από μέσα μου. 3
3 φορές. Και εγώ 3 φορές το λέω. Βέβαια, πάτερ ημών. Ιησούς Χριστός νικά όλα τα κακά σκορπά. Και τα σκόρτα της Στέλλας. Είμαστε στο σπίτι απ' έξω. Έλληνα Παπαρίζου fanpage. Γεια σου Πάνο. Παιδιά, είναι και ο Μιχάλης εδώ, έτσι. Δεν θέλω να το ξεχνάμε. Γεια σου Ειρήνη Χιωτάκη. Στέλλα Πρέγκα, Νατάσα. Πόσο το έταξες? Μια πρωτεΐνη του έταξα. Μα δεν χρειάζεται να μου τάξει κάτι. Εγώ την αλήθεια λέω πάντα. Να ξέρετε ότι ό,τι και να πω είναι αλήθεια. Δεν λέω ποτέ ψέματα. Έτσι, μπράβο. Ο Μιχάλης είναι πολύ φίλος, παιδιά. Να ξέρετε. Είναι φίλος γιατί είναι κριτικός και θέλω τη στήριξη της Κρήτης για να με δεχτούν. Κατάλαβες? Με καλοπιάνω. Τον εκμεταλλεύομαι. Έχεις καταλάβει ότι εκμεταλλεύομαι? Αν υπήρχε 1 εκατομμύριο που μεταλλεύει κάποιος, εσύ δεν υπάρχεις εδώ. Λοιπόν, αυτά θέλαμε να σας πούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπομονή σας. Ελπίζω αυτά που σας είπα να τα κρατήσετε. Θα αποθηκεύσω εννοείται το live. Αυτά. Και ό,τι γράφουνε, είπα ξανά στο fan club, ό,τι γράφουνε οι άλλοι, για να φανούνε λίγο ή οτιδήποτε, μην δίνετε σημασία, δεν πειράζει. Εσείς βλέπετε τα επεισόδια και κρίνετε από αυτά. Και γενικά, παιδιά, ό,τι γράφουν στα social και όλα αυτά, μην πιστεύετε αυτά τα πράγματα. Τα πιο πολλά είναι ράδιο Αρβίλα, δεν υπάρχουν αυτά, να ξέρετε. Μην διαφημίζεις εκπομπές. Εντάξει, τα πιο πολλά είναι μούφα τελείως. Αυτά. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε και πάλι. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Σε όσους δουλεύουν το πρωί, καλή δουλειά. Σε όσους έχουν σχολείο, καλό σχολείο, να διαβάζετε. Νομίζω πλησιάζει και εξεταστική σε λίγο καιρό. Ναι, νομίζω, ναι. Και νομίζω και στο Στίβο είναι τα πανελλήνια τώρα. Σε όσους πάνε στο Στίβο, καλές επιτυχίες. Καλές επιτυχίες να έχετε. Χωρίς τραυματισμούς. Γιατί τα έχουμε περάσει κι εμείς. Και να πετύχετε σε αυτό που θέλετε για να περάσετε και ένα όμορφο καλοκαίρι. Χωρίς να έχετε γκρίνια από τους γονείς σας και όλα αυτά. Είδατε, λαλάει αυτός εδώ. Έχει αρχίσει και λαλάει. Λοιπόν, φιλάκια πολλά. Να είστε καλά. Καλό βράδυ, γεια σας. Γεια Καλά να σας. περνάτε. Πάμε και ένα print screen, μια φωτογραφία. Τέλεια.